Παναθηναϊκός το 1-0, 81 Κούτσης το 2-0. Οι οπαδοί του Όφη που είναι, πήγαν στο γήπεδο ή είναι? Είναι πίσω ακριβώς από το γήπεδο από το Ζηρίδι και είναι σκαρφαλωμένο κατέβει από το κοντέινερ και Στα κοντέινερ, έχουν κατέβει και παρακολουθούν ανεβασμένοι πάνω στα σύρματα. Οι οποίοι δεν έχουν σταματήσει να φωνάζουν παρότι η ομάδα του δεν θα πάει καλά. Είναι 40 περίπου φίλοι του Όφη προφανώς σπουδάζουν εδώ στη Θεσσαλονίκη. Είχαμε πει γιατί δεν μπορούσαν να μπουν μέσα λόγω της απαγόρευσης της μετακίνησης φυλάδων. Εμείς όμως συνεχίζουν να ενθαρρύνουν τους παίκτες του Όφη, οι οποίοι όμως δεν τα πάνε σήμερα καλά, με αποτέλεσμα μέχρι στιγμής να χάνουν 2-0 από τον πολύ καλό ψυχωμένο αγωνικό Αστέρα. Μικρόφωνο στις ώρες Πανσεραϊκός Εγάλεο, Βασίλης Αναστασιάδης. Έχουμε το 0-1 για το Εγάλεο με σκόρερ το Σκάρος. Το 31ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου το Εγάλεο παγώνει το δημοτικό γήπεδο Σερών και συγκεντρώνει και πολύ κόσμο πίσω από τον πάγκο του Όγιος που αποδοκιμάζουν τον Αργεντινό προπονητή, αλλά ακούγονται και πολλές αποδοκιμασίες από τους φιλάδρους εδώ, βλέποντας την ομάδα τους να χάνει από το Εγάλεο με 0-1 στο 31ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Έγινε μια σέντρα από τα δεξιά. Ο Κώστας Σκάρος πήρε την κεφαλιά μέσα στην περιοχή του Κυριακίδη και με κεφαλιά έκανε το 0-1 για το Εγάλεο. Πανσεραϊκός προς το πρώτο 20.